Συνεχιποτήμα. Γιατί? Γιατί δεν μου βγαίνουν ρε μάνα. Μαλάκα δεν μπορώ να τα άφηξα. Γιατί δεν μου βγαίνουνε ρε. Όχι τώρα δεν μπορώ άλλο, τα άφηξα. Νοκάουτ. Πολύ ξύλο. Γιατί δεν μου βγαίνουνε. Αμά. Τι είναι αυτό καινούργια μου. Άσε, η προσπάθεια ήταν εμφανέστατη. Μεγάλα είσαι να παίξεις εσύ. Καλά, με ποια θα παίξω. Τους ώμους, τους ώμους. Σούπερ, μαλάκα, χωρίς πλάκα. Είναι... Κάτι για αυτό στο άλλο. Χωρίς πλάκα. Τρελαίνεται, δεν σφίχτηκε. Ρε παιδιά, στους έγινα εδώ έχω λαχανιάσει να πω. Γερμοφράτο και έτσι. Πήγαινε μία τώρα. Πήρα το άμα σου πίσω, φαίνεται το κέρδος του Κρούστη. Το κολομέρι τραβάς. Όχι, έκανα zoom σε αυτό το γράφω. Δεν θα παίξει άλλος. Δεν θα παίξει άλλος box. Εγώ τα άφησα. Τέλος. Κουράστηκα, πιάστηκα, πες το. Δεν μου λες. Ήθελα να μάθω ιστορία. Α, ναι, ωραία. Δεν το κάνω, άμα δεν το... Έλα, ξαναπαίξε, σιγά. Είμαι και μποξέρ, μα.